κάνουμε κόλλος και να τους γυρίσει όλους, θα το πεθάνει. Βάζουμε τη σειρά, να πιάνει την μπάλα, να μην αναγκάζεις λίγο. Άλλο αυτό δεν μπορεί να σε αγγίξει. Αλλά αυτό για να το μάθω το δυσκολεύει. Αυτό άρχισα να παίζω με τα πόδια 3 χρόνια. Τις πρώτες χρονιές πήγαινε όπως ήθελε. Άλλο ήθελα να κάνω. Τώρα εντάξει, τώρα μου το δείξω, μπορώ να το κάνω όπως ήθελε. Τώρα το είναι. Κατάλαβα, δεν είναι εύκολο. Το σφυράκι είναι δύσκολο. Και το δύσκολο δεν είναι μόνο αυτό. Είναι να βρεις και το σφυράκι που σου κάνει. Εμένα μου άρεσε αυτό το βάσο. Για ένα χρόνο το είχα. Γιατί εγώ ας πούμε να βάλω ένα σφυράκι άλλο δεν μπορώ να το παίξω. Δεν είναι άλλο. Θα χάσω το παιχνίδι.